Ονομάζομαι Μιχαλίδης Ανδρέας, είμαι επαγγελματίας αθλητής στο MMA. Έχω αγωνιστεί σε πάρα πολλές διοργανώσεις σε όλο τον κόσμο και αυτή τη στιγμή θα αγωνιστώ στις 17 Ιουνίου στο Octagon, το οποίο είναι ένα τουρνουά με συνολικό έπαθλο 1 εκατομμυρίου ευρώ. Στο προηγούμενο μάτς αγωνίστηκα με τον Λεάντρο Απόλο Σίλβα, έναν πολύ καλό αθλητή, ήταν και αυτός ex-UFC fighter, πολύ μεγάλη εμπειρία. Παίξαμε 3-5 λεπτά, ήταν δύσκολο μάτς, στο οποίο επικράτησα με ομόφωνη απόφαση. Ήταν μια πολύ καλή νίκη, η οποία μου έδωσε και την πρόκριση στους 8 πλέον, ήμασταν 16 σύνολο, 8 πλέον το τουρνουά. Είμαι ο Δημήτρης Παπακοσταντίνου, γνωστός πιο πολλοί με ξέρουν Μόχου. Είμαι ο προπονητής του Ανδρέα Μιχαηλίδη και ιδιοκτήτης του EFL, Σχολής Πολεμικών Τεχνών MMA. Πάλι skip 2-3-2, άσο 2. Όταν σε μια προετοιμασία μπαίνουμε μετά από αγώνα, είναι πάντα πολύ πιο εύκολο να πιάσουμε ρυθμό, είναι πολύ πιο εύκολο να πιάσουμε τους στόχους, γιατί όταν αυτό που έχει συμβεί το καλό με το Octagon είναι ότι ξέρουμε ότι θα παίξουμε εξ αρχής. Δηλαδή με το που τελειώσει αυτό το παιχνίδι, ξέρουμε ποιο είναι το επόμενο παιχνίδι. Γιατί θεωρώ ότι θα κερδίσουμε ούτως ή αλλιώς, έτσι. Αυτό σε βάζει σε πάρα πολύ γρήγορο ρυθμό και ο Ανδρέας δεν προλαβαίνει να πέσει. Οπότε, σαν προετοιμασία, ήταν πάρα πολύ καλή, γιατί μπήκε ήδη έτοιμος. Οπότε, στην ουσία, δεν ήταν αυτό που κάνουμε συνήθως, που ξεκινάμε αργά και πρέπει να φορτώσουμε και να κλείσουμε μετά όγκο προπονήσεων και μετά να κάνουμε χωνή και να φτάσουμε να φορμαριστούμε. Βγαίνει φορμαρισμένος, κάνει μικρή ξεκούραση και μπαίνει στην ουσία ήδη στο 80%. Οπότε είναι η συντήρηση και απλά να πικάρεις είναι πολύ πιο εύκολο από το να φτάσεις από χαμηλά στο πικ. Το πώς το παιχνίδι είναι ότι εγώ για μένα ο Λεάντρο Σίλβα είναι ο νούμερο 1. Δηλαδή σε αυτήν την οκτάδον την είδα με τον Αντρέα που το συζητάγαμε. Όλοι δίνανε τον Βελίσκοβιτς ή τον Ντέιβιντ Κόσμα σαν φαβορί. Εγώ πίστευα ότι είναι ο Σίλβα. Γιατί στην πραγματικότητα έχει παίξει με όλους, δεν τον έχει βγάλει ποτέ κανένας νοκάουτ, είναι πιο έμπειρος και είναι και ο παίκτης ο οποίος μπορεί να σου κάνει τη ζημιά γιατί είναι πάντα μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή ξέρεις, δεν έχει τελειώσει ποτέ, είναι πάντα εκεί και κυνηγάει 15 λεπτά. Στα στοιχηματικά, που μετράει το στοιχηματικό, ότι βλέπουν οι μπούκερ δηλαδή, ήταν το νούμερο 2. Οπότε εντάξει, εμείς τον υπολογίζαμε σαν νούμερο 1, στοιχηματικά ήταν το νούμερο 2. Οπότε δεδομένου του βεληνικούς, του πόσο καλός παίκτης είναι, θεωρώ ότι ο Ανδρέας πήρε το παιχνίδι καθαρά. Χωρίς δηλαδή να κινδυνε... Δηλαδή εγώ από τη γωνία δεν αισθάνθηκα ποτέ κίνδυνο. Ότι θα το χάσουμε. Δηλαδή, ξέρεις, όταν τελείωσε το παιχνίδι, πήγα, έχουμε κερδίσει, το ήξερα. Πάντα υπάρχει το άγχος, ξέρεις, μου δώσουν ένα από το αποτέλεσμα και σίγουρη τελείωσε να νίκη, πάντα υπάρχει αυτό το άγχος. Τα βγαίνουν από κάτω, Ωραίος. Ακούμε και από κάτω. Δεύτερο χώρο. Ωραίος. Σε όλη μου τη διαδρομή είχα στήριξη από την Ελλάδα, ενώ από τους fans και στο εξωτερικό μου στέλνουν από όλο τον κόσμο, Έλληνες από όλο τον κόσμο, κάθε φορά πριν τον αγώνα μου και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Μου έχουν στείλει από όλες τις άκρες του κόσμου, από Αυστραλία μέχρι Αφρική και Αμερική, δηλαδή πάρα πολλοί Έλληνες με στηρίζουν και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Ξανά. Εγώ πήρα παραπάνω μηνύματα και παραπάνω υποστήριξη από όταν παίζαμε στο UFC. Το οποίο δεν ξέρω πώς έχει συμβεί, μην με ρωτήσετε, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Αλλά γενικότερα με αυτό το παιχνίδι ασχοληθήκανε παραπάνω. Η εικασία μου είναι ότι επειδή είναι το 1 εκατομμύριο ευρώ. Άσος.
Άσος. Ναι. Έτσι. Μπράβο. Ωραίος. Ο Γκραμπίνσκι είναι έμπειρος αθλητής. Απέδειξε ότι στο τελευταίο fight ότι είναι αρκετά υπολογίσιμος, διότι ήταν το underdog του αγώνα. Παρ' όλα αυτά κέρδισε με νοκάουτ στον πρώτο γύρο. Είναι ψυχωμένος αθλητής. Θέλει προσοχή όπως σε κάθε αγώνα. Βέβαια είναι ένας αθλητής ο οποίος δεν έχει παίξει τις διοργανώσεις που έχω παίξει εγώ. Ούτε έχει αναμετρηθεί με τους αντιπάλους που έχω αναμετρηθεί εγώ. Οπότε δεν είναι ότι δεν θα λέγω ότι με ανησυχεί και ιδιαίτερα. Θα βγω βέβαια πάντα προσεκτικά, πάντα δεν υποτιμάω κανένα αντίπαλο. Είναι ένας αθλητής ο οποίος εστιάζεται στο striking, έχει πολύ καλό takedown defense και καλή αντοχή. Είναι ένας all-around fighter θα έλεγα, ο οποίος απαιτεί προσοχή. Δεν μου αρέσει να κάνω underestimate οποιοδήποτε παίκτη. Γιατί το έχω κάνει στο παρελθόν. Καμιά φορά βγαίνει, καμιά φορά δεν βγαίνει. Δεν μου αρέσει να κάνω όμως και overestimate κάποιον παίκτη. Δηλαδή, αυτός έχει παίξει με εκείνον, αυτός έχει παίξει με τον άλλον. Και εγώ θεωρώ ότι το MMA είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο άθλημα και θεωρώ ότι το ματσάρισμα μετράει. Δηλαδή θεωρώ ότι ένας παίκτης μπορεί να κερδίζει κάποιον παίκτη και ένας άλλος παίκτης να μην μπορεί να τον κερδίσει με τίποτα και στο αναμεταξύ παιχνίδι να χάνει εύκολα. Είναι ένα παιχνίδι των στυλ, δεν είναι ένα παιχνίδι καθαρό. Οπότε να μιλήσω σαν το στυλ. Θεωρώ ότι το στυλ του Γκραμπίνσκι είναι πολύ πιο εύκολο από το στυλ του Σίλβα. Βαράει βαρύ και δεν πονάω ρε. Κάνω τα χέρια. Όλο, άσο 2-3-2. Μπλοκ, εσκύβ, 2, μπλοκ, πάμε. Πάντα μιλάμε πιθανότητες. Οι πιθανότητες να βγάλω ο Γκραμπίνσκι τον Αντρέα νοκάουτ τις βρίσκω λιγότερες από τον βγάλει ο Αντρέας. Οι πιθανότητες να κάνει out-wrestle ο Γκραμπίνσκι τον Αντρέα το βρίσκω πολύ πιο δύσκολο από το να κάνει out-wrestle ο Αντρέας τον Γκραμπίνσκι. Οι πιθανότητες να τον σκάσει τον Αντρέα στο κάρδιο το βρίσκω επίσης δύσκολο, διότι είναι 3-5 λεπτά και ο Γκραμπίνσκι δεν θυμίζεται για το καρδιό του. Εντάξει, τώρα το να φάει το χτύπημα και να χάσουμε συμβαίνει παντού. Το μοναδικό μείον που βρίσκω είναι ότι παίζω μέσα στη Γερμανία και μέσα στο σπίτι του. Αλλά εντάξει τώρα, ο Αντρέας έχει παίξει στη Μόσχα με τον Μινέεφ, έχει παίξει στη Τσετσενία με τον Μπαντάεφ, έχει παίξει στο Βλαδιβοστόκ με τον Σαλομάεφ, έχει παίξει με τον Περέιρα στο Madison Square Garden. Καλά να παράσουμε Ένα λεπτό. Τι λέει. Όχι να ρε χέρια σου. Εντάξει, πάντα μπορώ. Ωραίο ρίγκ να Για πες, τι κάναμε τώρα. Κάναμε 5 γύρους στόχους και τώρα θα πούμε άλλους 5 με 8 γύρους πάλι. Η διοργάνωση του Octagon είναι καταπληκτική. Θα το ζήσεις και εσύ, θα το καταλάβεις. Είναι παραγωγή, μπορώ να πω ίσως είναι και καλύτερη σαν παραγωγή. Δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά ίσως είναι και καλύτερη παραγωγή που έχω δει στη ζωή μου, να το πω διαφορετικά, σαν παραγωγή. Είναι πάρα πολύ ακριβή παραγωγή, είναι τρομερό το στήσιμο που έχουν φτιάξει, είναι τρομερός ο κόσμος που βάζουν μέσα, βάζουν σε κάθε event από 20.000 μέχρι 50. Είναι ασύλληπτα τα νούμερα που πιάνουν οι Τσέχοι και οι Σλοβάκοι. Οπότε, σαν διοργάνωση, την ήξερα από πριν γιατί είχα πάει και με τον Παλαιολόγο και με τον Στρουμπούλη άλλες 2-3 φορές. Μας αρέσει πάρα πολύ να παίζουμε εκεί. Αν δεν είναι UFC, να το πω διαφορετικά, είναι Octagon ή One FC. Οκ, εντάξει, μην λέμε τώρα ό,τι θέλουμε. Αλλά εγώ το βάζω μέσα αυτά τα τρία σαν παραγωγή.
σκέφτομαι να συνεχίσω την προετοιμασία. Έχω κάνει μια πολύ καλή προετοιμασία εδώ στην Ελλάδα και σκέφτομαι να προσθέσω άλλο ένα μήνα προετοιμασίας στις 1,5 στη Σουηδία, στο All Star Gym, εκεί που μου αρέσει να κάνω την προετοιμασία μου, η οποία έχει πάρα πολλούς γνωστούς αθλητές, τον Γκούσταυσον, τον Λατίφη, τον Χάμζα, τον Τσιμάεφ, πάρα πολλούς γνωστούς αθλητές και UFC fighters. Πες 90 πόσα θα χάσει άλλα 3 κιλά. Μέχρι τέλος του 57, είναι δύσκολο. Πώς προπονείς τη μέρα κάνει? 2. Εντάξει, το All Stars είναι πάντα ένας χώρος στο οποίο εμάς προσωπικά και εμένα προσωπικά το θεωρώ στα σπίτι μου, πηγαίνουμε συνέχεια, έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις με όλα τα παιδιά, έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις με τον προπονητή, με τον manager του All Stars και τον δικό μας manager, τον Μαγντή. Γενικότερα έχουμε τους φίλους μας εκεί που πηγαίνουμε συνέχεια. Ξέρεις, είναι ένα μέρος το οποίο έχουμε χτίσει, ξέρεις, και είναι και πολύ ωραίο γιατί τώρα ας πούμε είναι και πολύ πιο εύκολο ταξίδι επίσης από Αμερική. Δηλαδή μαζί μας πετάει ο Πηλίδης, μαζί μας πετάει ο Δεσχαλάκης, μαζί μας πετάει ο Σημεωνίδης, μαζί μας πετάνε άλλοι 4-5 αθλητές από εδώ. Οπότε ξέρεις, είναι αλλιώς να είστε 10 αθλητές μαζί από την Ελλάδα, αλλιώς να είμαστε οι δυο μας. Είναι το ίδιο. Για ρίξτε μας. Ναι. Αυτό είναι σπασμένο αυτή. Πρέπει να το τραβήξεις. Το δικό σου εντάξει, καλά είναι. Πολύ καλά είναι, μια χαρά είναι. Το πιο όμορφο παλαιστικό αυτή είναι. Θεωρώ ότι η νίκη στο τουρνουά θα ήταν πιο σπουδαία από το να παίξω στο main event, στο UFC, διότι για να κερδίσω το τουρνουά πρέπει να κερδίσω 4 αθλητές, δηλαδή να βγω καλύτερος από τους 16 καλύτερους αθλητές στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Και ναι, βεβαίως αυτό είναι πιο σημαντικό. Βέβαια και το έπαθλο είναι αρκετά μεγάλο ποσό. Πιστεύω πως ναι, θα είναι πολύ πιο σημαντικό για μένα.